Είμαστε εδώ με τον κύριο Χριστόφορο, ο οποίος όταν μου είπε την ιστορία του, ειλικρινά εγώ προσωπικά συνταράχτηκα. Ο κύριος Χριστόφορος έχει έναν περβόλι γεμάτο ροδιές. Και όταν τον ρώτησα αν πουλάει, μου είπε όχι, αυτόν το περιβόλι το φύτεψα για να τρώει ο κόσμος. Και του είπα, κύριε Χριστόφορε, γίνεται ολόκληρο περιβόλι από ροδιές να το έχεις μόνο να τρώει ο κόσμος? Ακούστε την ιστορία του. Πες μας την ιστορία σας, κύριε Χριστόφορε. Η ιστορία είναι όταν ήμουν πολλά μικρός, γύρω στα 8 χρονών με 9 χρονών, κατάγαμε από την κάτω ζώδια. Περνώντας από ένα περβόλι στο χωριό μου, κρέμονταν έξω οι κλόνοι των ροδιών, ροδιές φορτωμένες. Έκοψα ένα ρόβι να το φάω. Πριν ακόμα το ξεφλουδίσω να το απολαύσω, βλέπω έρχεται με το Land Rover ο ιδιοκτήτης του γραφιού απέναντι. Δεν περίμενα ότι θα μου κάνει παρατήρηση για ένα ρόβι. Κατέβηκε χωρίς να μου μιλήσει, μου έδωσε 2 πάτσους, τώρα 8 χρόνων παιδί, μου έπιασε το ρόβι, μου έδωσε τα χέρια μου με τα πόδια μου με ένα σπάου που είχε μέσα στο αυτοκίνητο και με πήγε στο αστυνομικό σταθμό της Μόρφου. Και εκεί τι έγινε? Εκάλεσαν τον πατέρα μου που ήταν πελεκάνος, διατηρούσε πελεκανιώνης του Μόρφου Φυγείων, πιάνουν το γιο σου να κλέβει για να έρθει να τον πάρεις από το σταθμό. Και έγινε αρεζίλ 8 χρονών. Με έδινε και ο πατέρας μου γιατί έκανα αυτή την πράξη και αυτή η εμπειρία με ενοχλούσε επί χρόνια. Και όταν ήρθα στη γιαγιά και μου έδωσε έναν τουρκοϊπριακό χοράβι με πορτοκαλιές, το άλλο μισή σκάλα ήταν άδειο και το έβαλα ροδιές. Και ο λόγος που έβαλα τις ροδιές είναι για να τρώω ρόβια να απολαύσω όσα θέλω και να τρώνε οι φίλοι μου και ο κόσμος και όποιος θέλει. Αλλά να πουλήσω όχι. Μπορεί να μείνουν πάνω να πέσουν από κάτω, αλλά να πουλήσω ποτέ. Ρόβι δεν θα πουλήσω ποτέ στη ζωή μου. Γιατί με στιγμάτισε αυτό το γεγονός. Αυτή ήταν η ιστορία του κύριου Χριστόφορου. Τον ευχαριστούμε πολύ που την μοιράστηκε μαζί μας.